Από εδώ που είμαι, κορίτσι μου, έχω χρήματα. Παίρνω 5.000 το μήνα τη δουλειά που κάνω στην Ελβετία. Αλλά και όσα να παίρνω, είμαι πολύ τίμιος, να ξέρεις. Πάντα πληρώνω. Και αν θέλεις να γαμηθούμε, ακόμα είμαι καυλωμένος και θα είμαι μέχρι το βράδυ, θα παίζω. Δεν θέλω να χύσω γιατί μ' αρέσει. Αν θέλεις, έλα να γαμηθούμε γιατί μ' άρεσες πολύ. Αν θέλεις. Το ξέρω ότι η δουλειά σου είναι αυτή και δεν σου επιτρέπει.